Ένα σύμβολο γραμμένο στην απλή γλώσσα του λαού, τον ύμνο στην ελευθερία. Από την κόψη του σπαθιού τη τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με βιά μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σε πρώτα ανδριωμένη, χαίρε ο χαίρε ελευθεριά. Εκεί μέσα κατοικούσες, πικραμένη ντροπαλή, και ένα στόμα καρτερούσες, έλα πάλι να σου πει. Άργη να έρθει εκείνη η μέρα, και ήταν όλα σιωπηλά, και τα σκίαζε φοβέρα και τα πλάκωνε σκλαβιά. Δυστυχής παρηγορία, μόνη σου έμενε να λες, περασμένα μεγαλεία και διηγώντας ανακλές. Κι ακαρτέρι, φιλελεύθερη λαγιά, ένα κτύπα για τ' άλλο χέρι από την απελπισιά. Ναι, αλλά τώρα αντιπαλεύει κάθε τέκνος με ορμή που ακατάβαστα γυρεύει ή τη νίκη τη θανή. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδριωμένη, χαίρε ο χαίρε ελευθεριά. Ο Αδαμάντης Κοραΐστατος, Μασό Ετωλός, ο Κύριλλος Λούκαρης, ο Ευγένιος Βούλγαρης, ο Άνθιμος Γαζής και τόσοι άλλοι διαφωτιστές εμφύσισαν στο λαό την αγάπη για την ελευθερία, την αδελφοσύνη και την ισότητα. Το κρυφό σχολείο μόρφωνε τα Ελληνόπουλα και έτσι διατήρησαν τη γλώσσα τους, τη θρησκεία τους, τα έθιμά τους και την ελπίδα της ελευθεριάς. Ρήγας Βελεστινλής, ένας Βαλκάνιος επαναστάτης. Αποσπάσματα από το επαναστατικό κείμενο του Ρήγα, Δίκαια του ανθρώπου, που περιλαμβάνονται στην έκδοση 1797 με τίτλο Νέα πολιτική διοίκηση των κατοίκων της Ρούμελης, της Μικράς Ασίας, των Μεσόγειων νησιών και της Βλαχοποδανίας. Περί της σχέσεως της ελληνικής δημοκρατίας μεταξύ ένα έθνη. Ο ελληνικός λαός είναι φίλος και φυσικός σύμμαχος με τα ελεύθερα έθνη. Οι Έλληνες δέχονται όλους τους αδικημένους ξένους και όλους τους εξορισμένους από την πατρίδα των διετίαν της ελευθερίας. Απαρνούνται και δεν δίνουν υποδοχή και περιποίηση εις τους τυράννους. Δεν κάνουν ποτέ ειρήνη με έναν εχθρό που κατακρατεί των ελληνικών τόπων. Τα δίκαια του ανθρώπου. Αυτά τα φυσικά δίκαια του ανθρώπου είναι
Πρώτον, το να είμεθα όλοι ίσοι και όχι ένας κατώτερος από τον άλλον. Δεύτερον, να είμεθα ελεύθεροι και όχι ένας σκλάβος του αλλού. Τρίτον, να είμεθα σίγουροι στη ζωή μας και κανένας να μην μπορεί να μας την πάρει αδίκως και κατά φαντασία. Και τέταρτον, τα κτήματα που έχουμε, κανένας να μην μπορεί να μας αγγίζει, αλλά να είναι οι δικά μας και των κληρονόμων μας. Ο Ρήγας Φεραίος, ιδεολόγος αλλά και άνθρωπος της δράσης, τυπώνει τη μεγάλη χάρτα της Ελλάδος, τη διακήρυξη των δικαιωμάτων του ανθρώπου, καθώς και τη νέα πολιτική διοίκηση των κατοίκων των Βαλκανίων, που επιδιώκει την εξέγερση όλων των υπόδουλων λαών, χριστιανών και αλλοθρήσκων, Ελλήνων και όλων των άλλων, και τη δημιουργία ενός οικουμενικού κράτους, όπου οι λαοί θα συμβιώνουν αρμονικά με ελευθερία, ισότητα και αδελφοσύνη. Γράφει πατριωτικά ποίηματα και βιβλία γεμάτα ενθουσιασμό για την ελευθερία και την πατρίδα και ηλεκτρίζει με λόγια φλογερά τις ψυχές των σκλάβων. Όλοι οι Έλληνες τραγουδούν σε κάθε ευκαιρία το θούριο και κλαίνε από συγκίνηση. Στο ζράχι στα βουνά, σπηλιές να κατοικούμε, να βλέπουμε κλαδιά, να φεύγουμε από τον κόσμο για την πικρή σκλαβιά, να χάνουμε αδέλφια, πατρίδα και γονείς, τους φίλους, τα παιδιά μας και όλους τους συγγενείς, καλλιώνει μια ώρα σε ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Τι οφείλει κι αν ζήσεις και είσαι στη σκλαβιά, στο χάος πως σε ψένουν καθόλου στη φωτιά. Ελάτε με ένα ζήλο, σε τούτο το καιρό, να κάνουμε τον ορκό επάνω στο σταυρό. Σας κράζει η πατρίδα, σας θέλει, σας πονεί. Ζητά τη συνδρομή σας με μητρική φωνή. Σε Ανατολή και Δύση, και Νότο και Βορρά, για την πατρίδα όλοι να έχουμε μια καρδιά. Γνωρίζουν πως αν θέλουν να αποτινάξουν το τουρκικό ζυγό θα πρέπει να οργανωθούν με τις δικές τους δυνάμεις. Το δύσκολο τούτο έργο ανέλαβε η φιλική εταιρεία που την ίδρυσαν 3 Έλληνες έμποροι, ο Νικόλαος Κουφάς, ο Αθανάσιος Τσακάλο και ο Εμμανουήλ Ξάνθος, στην Οδυσσό της Ρωσίας το 1814. Σκοπός της εταιρείας ήταν να οργανώσουν μυστικά τους Έλληνες, να βρουν χρήματα για τις ανάγκες του αγώνα, να διαφωτίσουν τους ευρωπαϊκούς λαούς για τα δίκαια αιτήματα του αγωνιζόμενου έθνους και να υποστηρίξουν την επαναστατημένη Ελλάδα. Τέλος, έπρεπε να αναθέσουν την αρχηγία σε ικανό άντρα που να οδηγήσει το γένος στην απελευθέρωσή του. Ο Αλέξανδρος Υψηλάτης, φαναριώτης στην καταγωγή, αξιωματικός του Ρωσικού στρατού και υπασπιστής του Τσάρου, δέχεται την αρχηγία και ξεκινά την επανάσταση στις 22 Φεβρουαρίου 1821 στη Μολδοβλαχία. Στο μοναστήρι της Αγίας Λάρης στις 25 Μαρτίου 1821, ο επίσκοπος Παλαιών Πατρών Γερμανός σηκώνει το λάβαρο και ορκίζονται όλοι οι Έλληνες ελευθερία ή θάνατος. Ενθουσιασμό και παντού ακούγεται μία φωνή. Να μην μείνει Τούρκος στα μοριά, μη δες τον κόσμο όλο. Ταυτόχρονα επαναστατεί η στερεά Ελλάδα, τα νησιά μας και η Μακεδονία. Οι Τούρκοι απαντούν με αντίπεινα. Ο Σουλτάνος διατάζει τη σφαγή 10.000 Ελλήνων στην Κωνσταντινούπολη. Τούρκοι στρατιώτες συλλαμβάνουν τον Πατριάρχη Γρηγόριο τον Πέμπτο, τον ρίχνουν στη φυλακή, τον βασανίζουν και τον κρεμάνε. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο γέρος του Μοριά, ο αρχιστράτηγος με την βροντερή φωνή και την αλθρία, δίνει θάρρος στους συμπολεμιστές του και σκορπά το φόβο και τον τρόμο στον εχθρό. Συνηθίζει να λέει: ο Θεός έχει υπογράψει την ελευθερία των Ελλήνων και ο Θεός δεν παίρνει ποτέ την υπογραφή του πίσω. Την πίστη του αυτή τη μεταδίδει στα παλικάρια του που τον σέβονται και τον αγαπούν σαν πατέρα τους. Με τη σοφία και τη σοφροσύνη του συμβουλεύει τους νέους. Ακολουθεί ανάγνωση από την ομιλία του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη στην Πνίκα στις 13 Νοεμβρίου 1838. Παιδιά, στον τόπο τούτο που εγώ επατώ σήμερα, επατούσαν και δημιουργούσαν τον παλαιό καιρό άνδρες σοφοί και άνδρες με τους οποίους δεν είμαι άξιος να συγκριθώ και ούτε να φτάσω τα ίχνη των. Όταν αποφασίσαμε να κάνουμε την Επανάσταση, δεν συλλογιστήκαμε ούτε πως είμεθα, ούτε πως δεν έχουμε άρματα, ούτε πως οι Τούρκοι εδαστούσαν τα κάστρα και τα πόλεις, ούτε κανένας φρόνιμος μας είπε
Πού πάτε εδώ να πολεμήσετε με σιταροκάραβα μπατσέλα? Αλλά ως μια βροχή έπεσε εις όλους μας η επιθυμία της ελευθερίας σας. Και όλοι, και οι κληρικοί, και οι πρεστοί, και οι καπεταναίοι, και οι πεπαιδευμένοι, και οι έμποροι, μικροί και μεγάλοι, όλοι συμφωνήσαμε εις αυτό το σκοπό και κάμαμε την Επανάσταση. Στον πρώτο χρόνο της Επαναστάσεως είχαμε μεγάλη ομόνοια και όλοι τρέχαμε σύμφωνοι. Εις εσάς μερί να ισιάσετε και να στολίσετε τον τόπο. Πρέπει να έχετε ως θεμέλια της πολιτείας την ομόνοια, τη θρησκεία και τη φρόνιμη ελευθερία. Στην γέφυρα της Αλαμάνας, ο Αθανάσιος Διάκος με 48 παλικάρια αντιμετωπίζει 8.000 Τούρκους. Αγωνίζεται σαν ένα θριαμμένο λιοντάρι. Σπάζει το τουφέκι του, σπάζει και το σπαθί του και πληγωμένα πέφτει στα χέρια των Τούρκων. Ακολουθεί ποίημα του Διάκου, δημοτικό τραγούδι. Παίρνουν τα ελαφριά σπαθιά και τα βαριά τουφέκια. Στην Αλαμάνα φτάνουν και πιάνουν τα ταμπούρια. Καρδιά, παιδιά μου! Φώναξε. Παιδιά, μη φοβηθείτε! Σας Ιδανδριά σαν Έλληνες και σαν Γκρεκοί σταθείτε. Ψηλή βροχούλα ανέπιασε και ένα κομμάτι αντάρα. 3 γυρούσια ανέκαμαν, τα 3 ράδα-ράδα. Έμεινε ο Διάκος στη φωτιά με 18 λεβέντες. 3 ώρες σε πολέμαε με 18.000. Βουλώσαν τα κουμπούρια του και ανάψαν τα τουφέκια. Και ζωντανό τον έπιασαν και στον Πασά τον πάνω. Και με βριώνεις μυστικά στον δρόμο τον ερώτα. Γίνεσαι Τούρκος, Διάκο μου, την πίστη σου να αλλάξεις, να προσκυνήσεις στο τζάμι την εκκλησιά να αφήσεις. Πάτε κι εσείς κι η πίστη σας, μουρτάτες να χαθείτε. Εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός θα αποθάνω. Και την αυαρχίδα του Καραλή διεκδικείται την καταστροφή της Χίου. Ο Μάρκος Μπότσαρης μαζί με τον Κοφροκροδάτο σώζουν το Μεσολόγγι στην πρώτη πολιορκία. Ο Ανδρέας Μιαούλης με τον Σαχτούρη, τον Παπα-Νικολή, τον Κανάρη και τους άλλους γενναίους νικούν το τουρκοαιγυπτιακό στόλο στην Αυμαχία του Γέροντα. Θεατρικό δρόμενο Τα Κλεφτόπουλα από τους μαθητές του Γ1. Ο αγώνας του 21 έγινε για την ψηλότερα και ιερότερα ιδανικά του ανθρώπου, δηλαδή για την κατάκτηση της ελευθερίας, χωρίς την οποία δεν αξίζει η ζωή, για την δημιουργία μιας ελεύθερης πολιτείας, για την πρόοδο του έθνους μας στον πολιτισμό, για την ελευθερία της Ελλάδας, η οποία είναι η μητέρα των ευγενέστερων ιδανικών της ανθρωπότητας. Κανένα άλλο έθνος δεν πέρασε στην ιστορική του διαδρομή τόσες και τέτοιες δοκιμασίες όσο στο ελληνικό, και κανένα άλλο έθνος δεν έχει να επιδείξει τόσο δάμαση θέληση να ζήσει. Η ελευθερία είναι το πολυτιμότερο αγαθό για τον άνθρωπο. Του δίνει τη δυνατότητα να αξιοποιεί όλες τις ικανότητες που έχει και να κατευθύνει τη ζωή του σωστά. Μεγάλο ρόλο παίζει και η ελευθερία του πνεύματος. Αυτός που δεν καταπιέζεται και δεν φοβάται, αλλά αποφασίζει ελεύθερα και ανεπηρέαστα, σκέφτεται σωστά και παίρνει σωστές αποφάσεις. Η Επανάσταση του 21 ήταν μια πανεθνική εξέλιξη, ένας πανελλήνιος αγώνας, στον οποίο πήραν μέρος όλοι οι Έλληνες ανεξάρτητα από φύλο, ηλικία, επάγγελμα, μόρφωση, κοινωνική θέση. Όλοι οι Έλληνες έδωσαν τα πάντα σε αυτόν τον αγώνα. Οι Έλληνες με το αίμα τους έγραψαν ιστορία. Το κυρίο βάρος του αγώνα στην ξηρά το ανέλαβαν οι κλέφτες και οι αρματολοί με τα παλικάρια τους. Με τα κατορθώματά τους έδιναν κουράγιο στους Έλληνες και δεν άφηναν την ελπίδα του ξεσηκωμού να σβήσει. Στο στόμα των αρμάτων, τη βούφια μου αλήθεια. Οι κλέφτες και οι αρματολοί αποτέλεσαν το μαχωμένο στρατό και έκανε τον ένοπλο αγώνα. Ήταν αγράμματοι αγρότες και κτηνοτρόφοι, άνθρωποι του προφορικού λόγου και της παράδοσης, άνθρωποι του μύθου. Καθένας με το ταλέντο του έχτιζε την ιστορία που έζησε. Γυμνούσε το νηπιοαρχικό υπό τις διαταγές του, το οποίο πολέμησε την πόλη ή το χωριό που εγκατέλειψε, το κάστρο που πήρε. Κάθε ομάδα κλεφτών είχε γύρω στα 50 παλικάρια,
χωρίς να αποκλείεται και μεγαλύτερος αριθμός. Άγραφοι νόμοι και συνήθειες που ζυμώθηκαν μέσα στον χρόνο ρύθμισαν τις σχέσεις των κλεφτών μεταξύ τους και με το καπετάνιο. Ο καπετάνιος ήταν ο μόνος που μπορούσε να κρίνει και να αποφασίζει για ό,τι αφορούσε την ομάδα του και τα παλικάρια του. Καπετάνιο εξέλεγαν τον πιο άξιο, έξυπνο και ικανό, γι' αυτό και τον σέβονταν όλοι. Γυναικών, είτε ως μονάδων, είτε ως αδελφών, συζύγων και αγωνιστριών, στην Ελληνική Επανάσταση, με το θάρρος τους και τη γενναιότητά τους, είναι σημαντική. Σε όλες τις γωνιές της επαναστατημένης Ελλάδας, οι Ελληνίδες αγωνίστηκαν μαζί με τους άντρες, είτε βασανίστηκαν από τις κακουχίες και τις στερήσεις. Οι γυναίκες προσέφεραν με όποιο μέσο είχαν τη βοήθειά τους στον απελευθερωτικό αγώνα. Οι Πυρώτσες, Ρουμελιώτσες, Μακεδονίτσες, Μανιάτσες, νησιώτισες από τα Ψαρά, την Ύδρα, τις Πέτσες, ανέλαβαν ένα δυναμικό ρόλο με θάρρος και συμμετείχαν στις πολεμικές επιχειρήσεις. Όλα αυτά αναφέρονται και στο θεατρικό που θα παρακολουθήσουμε. Ας την αντιψάσουμε και έπειτα συνεχίζουμε. Μην ξεχνάτε, έχουμε δρόμο ακόμα. Έχουμε συμφωνήσει να αφήσουμε τα εφόδια στην πέτρινη καλύβα, στην αποθηκούλα, πίσω στο ξοκλήσι. Αν ακούσουμε κάτι ύποπτο, δεν πλησιάζουμε καθόλου. Κρυβόμαστε μέχρι να περάσει ο κίνδυνος. Εντάξει. Εντάξει. Ακούτε, χαλασμός. Δεν έπαψαν στιγμή να βάλανε τα όπλα. Χτες όλη μέρα δεν έπαψαν να σιέται η γη. Σήμερα το πρωί ξανάρχισε το κανονίδι. Αλίμονο, τα αδέλφια μας σκοτώνονται για τη λευτεριά. Για τη λευτεριά τη δική τους, τη δική μας, του κόσμου. Μακάρι Θεέ μου τότε τη τρομερή θυσία να ανοίξει το δρόμο για το καλό, την αξιοπρέπεια, την ειρήνη και την ελευθερία. Δεν έκλεισα μάτια όλη νύχτα από τις σκέψεις. Μόνο τα χαράματα γλάρωσα λίγο, για μια στιγμή. Και μέσα σε τόσο λίγη ώρα είδα όνειρο. Σύντομο, όσο μια εικόνα, αλλά τόσο δυνατό. Είδα τη λευτεριά μας. Ήταν μια γυναίκα πανέμορφη, λαμπρή θεά, δυνατή και αποφασισμένη, με σπαθικό φτερό και όψη γενναία, να ανοίγει δρόμο μεγάλο και φωτεινό. Δίπλα της ήταν η αγαπημένη μας, τα παιδιά μας, οι άντρες μας, οι πατεράδες μας. Ξύπνησα τρομαγμένη, αλλά και σίγουρη ότι όπου να είναι φτάνει η ώρα της. Ανησυχώ. Τι θα ακούσουμε πάλι σήμερα? Κουράγιο αδερφές μου, κουράγιο. Μας περιμένουν τα παλικάρια μας, να τους βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Μη φοβάστε, όσοι και αν αφανίσουν οι Τούρκοι, πάντα θα μένουν οι γενναίοι μας να πολεμάνε. Ας προσέξουμε τώρα, μη μας πάρουν είδηση οι Τούρκοι, γιατί χαθήκαμε. Έχουμε εδώ ψωμιά ζυμωμένα, με φροντίδα, αγωνία και αγάπη για τους αγαπημένους μας. Ρούχα ζεστά για τις δύσκολες ώρες και βοτάνια για ιατριά για τους λαβωμένους. Ας θυμηθούμε όσα συμφωνήσαμε. Αν συναντήσουμε εχθρούς στον δρόμο, πηγαίνουμε καλουχή για τα ραβωνιάσματα στο σπίτι της Λενιός, πίσω από το εκκλησάκι του Αηλιά. Εκεί μας περιμένουν τα παλικάρια να τα παραλάβουν. Αν αργήσουμε θα καταλάβουν και θα πούμε προσεκτικά. Έτσι συμφωνήσαμε. Άντε τώρα, ας βιαστούμε. Αγρίμια κι αγριμάκια μου, αγρίμια κι αγριμάκια μου. Μια στιγμή,
Γινόμαστε εύκολα στόχους και ο θόρυβος θα είναι μεγάλος. Να χωριστούμε σε 2 ομάδες. Να ακολουθήσουμε διαφορετικά μονοπάτια. Ξεκινήστε εσείς και εμείς θα ακολουθήσουμε. Καλή τύχη. Μια στιγμή. Τι θόρυβος είναι αυτός που ακούγεται? Όλο και πλησιάζει. Μα τι βλέπω? Μην τρομάζετε. Δικό μας παιδί Ελληνόπουλο είναι. Όμως, για στάσου. Αυτό έχει άρματα. Είναι κλεφτόπουλο. Πού να πηγαίνει άραγε? Τι θέλει εδώ? Μικρό κλεφτόπουλο. Πού πας αρματωμένο και πήρες το λιδόστρατο με βιάκια λαφιασμένο? Ποια είσαι εσύ που μου μιλάς και με ρωτάς που πάω? Δεν ξέρεις πως η Ελλάδα μας είναι στον Τούρκο σκλαβωμένη? Πώς έχασε την ελευθεριά και είναι ματωμένη? Και τι μπορείς εσύ κλεφτόπουλο, μικρό σας αμιαμίδι, να κάνεις για την πατρίδα σου τη δόρια, την Ελλάδα, που ζει μες στην πικρή σκλαβιά και πλέει μες στο αίμα? Έχω το θάρρος περισσό, το λέει η καρδιά μου, και πήρα την απόφαση να πάω να πολεμήσω. Εγώ σκλαβιά δεν μπορώ, σπίτι να μην ορίζω. Θέλω πατρίδα ελεύθερη και πίσω δεν γυρίζω. Ας είναι, μια και το λέει η καρδιά σου, έλα μαζί μας. Σε λίγες ώρες θα ταμώσουμε με τους απεσταλμένους από το βουνό και θα πας μαζί τους. Αφού τόσο πολύ το θες, γεια σου όμως, φεύγουμε. Μάδια μας τα γη, μάδια. Και ενώ οι ομάδες των γυναικών περπατούσαν σε επικίνδυνα μονοπάτια μέσα στη νύχτα για να βοηθήσουν όσο μπορούσαν τους αγωνιστές. Ψηλά στο βουνό, πριν αρχίσει η μάχη, την αυγή, ο καπετάνιος και τα παλικάρια του έλεγαν τους καημούς τους. Νίκα μας τα νίκα μας αγρίμια, αγρίμια, Και απάνω στα ψηλά βουνά και απάνω στους κορφές τους φωτίζει με μιας, η Ανάσταση ξεσπάει, αχώς μεγάλος. Τούτο δεν είναι μάχη, τούτο δεν είναι πόλεμος. Εδώ τα δέντρα μάχονται μαζί με τους ανέμους. Εδώ βριχόνται τα βουνά και τα χοντρά κοντρόνια. Τα αστέρια βόλια ρίχνουν και το φεγγάρι ο βύθας. Κι όλοι μερείς κι όλοι νητής, στείλει το καζάνι, μαύρο κατράμι γίνεται για να εχθρώ τα σκέρια. Εγέρασα μωρέ παιδιά, 40 χρόνους κλέφτης. Τον ύπνο δεν εχόρτασα και τώρα αποσταμένος. Θέλω να πάω να κοιμηθώ, εστέρεψε η καρδιά μου, βρίσει το αίμα τόχης. Τι είναι τούτα που λες καπετάν Γιώργη, εγέρας εσύ, έχεις πολλά να δώσεις ακόμα στον αγώνα. Εσένα και μόνο που σε βλέπουν Τούρκοι, το πάω στα πόδια σαν αλλαγή. Τρέμει το φιλοκάρδι τους, τρέμουν από το φόβο τους καπετάνιο, εσύ είσαι παλικάρι από τα λίγα. Δεν πιώτε πια ωραία Δημητρό, μη φοβάσαι. Πρέπει να κάνουμε όλοι μας υπομονή. Η πατρίδα μας έχει όλους ανάγκη. Άνδρες, γυναίκες, γέρους και παιδιά. Αν είναι να πεθάνω παλικάρια μου, ας πεθάνω στον αγώνα. Έχουμε πολύ δρόμο να κάνουμε μέχρι να δούμε ελεύθερη την πατρίδα. Καλά θα είσαι καπετάνιο, αλλά δύσκολα, πολύ δύσκολα περνάμε εδώ πάνω στα κακότερα χαλαβουνά. Μαύρη είναι η ζωή μας, μαύρο και το ψωμί που τρώμε. Κυνηγημένοι σαν τα γρήμια, έχουμε κρεβάτι το μαύρο χώμα για προσκεφάλι τα αληθάρια. Όλοι οι μέρες κάνουμε το βράδυ πόλεμο καραούλι. Αμόρε αδέρφια, 2 χρόνια έχω να δω τη μάνα μου, τη γυναίκα μου, το γιο μου. Πού να ήταν τώρα 10χρονο παλικάρι. Δεν βλέπω την ώρα να του χάρισε να του φέκει. Να μάθει να πολεμά, να ορθώ τον Τούρκο. Αχ
άμυσα, αλλά πάνω απ' όλα ο ιερός αγώνας για την ελευθεριά μας. Γιατί αν είσαι σκλάβος, μην ταιωρίζεις σπίτι, μήτε οικογένεια. Πολύ θάρρος χρειάζεται, κουράγιο και θυσία. Μα ο Έλληνας και τη ζωή δίνει για την ελευθερία. Προς φωνάξτε να ακουστεί σε όλη την οικουμένη. Τέτοια χώρα που γεννάει, αγωνιστέ της ποτέ της δεν πεθαίνει. Ας είναι καλά τα τρουφέκια μας και τα σπαθιά μας. Μα πάνω απ' όλα να έχουμε θάρρος και καρδιά. Να συνεχίσουμε τον αγώνα ακόμα και να τα βασανά μας θα είναι πολλά και η ζωή μας μαύρη. Θα έρθει αδέρφια η ημέρα που θα έχουμε κι εμείς ελεύθερη πατρίδα. Να ζήσουν τα παιδιά μας, να προκόψουν και να προδεύσουν. Μα ποιος είσαι εσύ, τι θέλεις? Καπετάνιο, ήρθα εδώ να μείνω και να πολεμήσω μαζί σας. Δεν άντεχα κάτω εκεί τη σκλαβιά, στους Τούρκους να ξεπέφτεις. Όλη τη μέρα αγκαλιά θα έχω το καρδιοφίλι, πιστόλες δυνατά, σπαθιά θα είναι πιστοί μου φίλοι. Να μείνεις παλικάρι μου αφού το λέει η καρδιά σου. Εμείς παλικάρια θέλουμε. Μείνε. Δύναμη στον αγώνα! Έτσι σας θέλω λεβέντες μου. Πάνω απ' όλα θάρρος, αξιοπρέπεια και ελευθεριά. Όλα αυτά πάνε μαζί. Ελάτε τώρα να πούμε ένα τραγούδι, να ξεθυμάνουμε, να τραγουδήσουμε. Γιατί ποιος ξέρει αν αύριο θα ζούμε. Να λες και σκάγει η μαδιά μας τα χει, μαδιά μας τα σπήλιαρα, μάτια του τα σπήλιαράκια του Με αγώνες σκληρούς και θυσίες που κράτησαν 7 ολόκληρα χρόνια, η Ελλάδα κατάφερε να ελευθερωθεί. Πολλοί είπαν πως ο ξεσηκωμός των Ελλήνων εναντίον των Τούρκων ήταν καθαρή τρέλα. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης μετά την Επανάσταση είπε: αν σκεφτόμασταν με τη λογική και υπολογίζαμε συχνά τις δυνάμεις των Τούρκων και τις δικές μας, δεν θα τολμούσαμε. Όμως, η δική μας λογική ήταν ο αγώνας για το δίκιο μας, την αξιοπρέπεια και την ελευθερία της πατρίδας μας. Τα λόγια είναι λίγα μπροστά στις θυσίες σας και στους αγώνες σας. Είμαστε όλοι εδώ για να σας τιμήσουμε. Είμαστε εδώ για να σας πούμε ότι σας αξίζει μεγαλύτερη τιμή σε εσάς που πολεμήσατε. Σε εσάς που πολεμήσατε για την ελευθερία, την αξιοπρέπεια. Σε εσάς που πέσατε στον αγώνα για να έχουμε εμείς σήμερα ελευθερία. Μάνα μου τα κλεφτόπουλα
Στην διχόνια που βαστάει, ένας σύγκρινο ρεύει, αφενός χαμογελάει, πάντα λέγοντας κουτί. Και το σύγκρινο ψευδίκη, έχει αλήθεια ρε χωριά, ήταν φτιάξει τη γυναίκα, σε κάθε σιδερά. Από το όμα που πονάει, παλικάρα δεν υποφεί, όσο χέρι σας χτυπάει, του αδελφού την κεφαλή. Μην υπούζω το χασμό του, θα σένα έρθει αληθινά, εάν μετρούνταν μετά τους, δεν τους τρέπεται παιδιά. Ο Αιγυπτιακός τόλος μοιάζει στη φιλοξενία του 4, υποκάθεται η βρύση και καταστρέφει την κάτω. Ο τουρκικός τόλος καταστρέφει το χαρά. Ο Αιγύπτιος Ιμπραήμ Παντάς αποβιβάζεται στην Πελοπόννησο με πολύ στρατό τη 12 Φεβρουαρίου 1826 και σκοτίζει το θάνατο. Ο γενναίος Αρχιμανδρίτης Παπαφλέσας με 300 μόνο παλικάρια, προσπαθώντας να το σταματήσει, θυσιάζεται στο μανιάκι. Ο Ιμπραήμ θυσιάζει και φυλά το νεκρό και λέει «Αληθινά ήταν γενναίος τότε». Στις 10 Απριλίου 1826 οι ελεύθεροι πολιορκημένοι αποφασίζουν την έξοδο του Μεσολόγγου. Από τους 3.000 έρχονται μόνο 1.300. Οι υπόλοιποι σφαγιάζονται από τους 35.000 και πλέον Τουρκοαιγύπτιος και το Μεσολόγγι έχουν τα χέρια των βαρβάρων. Ακολουθεί δραματοποίηση από το πρώτο σχεδίσμα των ελεύθερων πολιορκημένων του Δανείου του Ο Αλέθιο γλίγορα, ως σαν το χόχλο στο νερό που αναβράζει. Τότε σε κατάλαβα πως εκείνο ήταν το Μεσολόγγι, αλλά δεν έβλεπα μήτε το κάστρο, μήτε το στρατόπεδο, μήτε τη λίμνη, μήτε τη θάλασσα, μήτε τη γη που επάτουνα, μήτε τον ουρανό. Εκατασκέπαζε όλα, τα πάντα, μαυρίλα και πίσα, γεμάτη λάμψη, βρετή και στροπελέκι. Και ύψωσα τα χέρια μου και τα μάτια μου να κάμω δέηση. Και δούμε στην καπνίλα μία μεγάλη γυναίκα με φόρεμα μαύρο σαν του λαγού το αίμα, όπου η σπίθα έγιζε και εσβενότουνε και με φωνή που μου αφαίνονταν πως νικάτη ταραχή του πολέμου άρχισε. Το χάραμα επήρα του ήλιου το δρόμο, κρεμώντας τη λύρα, τη δίκαιη στον νόμο, κρεμώντας τη λύρα, τη δίκαιη στον νόμο, κι από όπου χαράζει, ως όπου βυθά. Δεν είδαν τόφωνα περισσότερο από τούτο ταλονάκι. Παράμερα στέκει ο άντρας και κλαίει. Αργά το τουφέκι σηκώνει και λέει σε τούτο το χέρι, τι κάνεις εσύ? Ο εχθρός μου το ξέρει, πως μου είσαι βαρύ. Τα μάτια μου δεν είδαν τόπο ενδοξότερο από τούτο το αλουνάκι. Της μάνας ο λάβα, τα τέκνα τριγύρω, φθαρμένα και μαύρα, σαν ίσκες ονείρου, λαλεί το πουλάκι, στου πόνου τη γη, και βρίσκει σφυράκι, κι η μάνα φθονεί.
Τη δύσκολη εκείνη στιγμή διορίζεται αρχιστράτηγος ο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Στη μάχη όμως γύρω από την Ακρόπολη σκοτώνεται και ο θάνατός του αποτελεί μεγάλο πλήγμα για τους Έλληνες. Η Ακρόπολη παραδίδεται στο Κιουταχή. Όλα δείχνουν πως η Επανάσταση σβήνει. Την κρίσιμη αυτή στιγμή επεμβαίνουν οι Ευρωπαίοι που από τότε θέλουν να έχουν λόγο στα εσωτερικά της χώρας μας. Η Ρωσία, η Γαλλία και η Αγγλία υπογράφουν στις 6 Ιουλίου 1827 στο Λονδίνο την Ιουλιανή Σύμβαση με την οποία αναγνωρίζουν την Ελλάδα ως κράτος αυτόνομο κάτω από την επικυριαρχία του Σουλτάνου και ζητούν ανακοχή από τα εμπόλεμα μέρη. Οι Έλληνες δέχονται, μα οι Τούρκοι όχι. Τότε οι τρεις δυνάμεις στέλνουν στόλο με 26 πλοία που συναντούν την τουρκο-αιγυπτιακή αρμάδα των 120 πλοίων στο Ναβαρίνο στις 8 Οκτωβρίου 1827. Μετά από φοβερή ναυμαχία 4 ωρών, η νίκη σεφανώνει τα όπλα των τριών δυνάμεων και η Ελλάδα αποκτά την πολυπόθητη ελευθερία. Το μεγάλο μας τσίρκο του Ιάκωβου Καμπανέλη πρωτανέβηκε το καλοκαίρι του 1973. Το καλοκαίρι του 1973 στα χρόνια της δικτατορίας από το θίασο Τζένις Χαρέζη Κώστα Καζάκου. Μέσα από σατυρικά νούμερα και τραγούδια γίνονταν μια αναδρομή σε ολόκληρη την ιστορία της Ελλάδος από την τουρκοκρατία, τον Όθωνα και τους υπόλοιπους κυβερνήτες του ανεξάρτητου κράτους ως τη μικρασιατική καταστροφή, τον πόλεμο του 1940 και το τότε σήμερα. Στο απόσπασμα που ακολουθεί, οι μεγάλες δυνάμεις ερίζουν για το αν πρέπει να δώσουν σύνταγμα στο νεοσύστατο ελληνικό κράτος. Αποφασίζουμε να μην το έχουν. Να μην το έχουν. Αγγλία, Γαλλία, Αυστρία, Ρωσία, Τουρκοκρατία, Κεφαλαιοκρατία, Τρομοκρατία, Σαροκρατία. Η Ιερά Συμμαχία και είμαστε 4 δυνάμεις με καθήκοντα υψηλά. Η Ευρώπη να μην πάθει από το μικρό τα λάθη. Λα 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 και αν επιμένουν να το έχουν, και αν το έχουν χωρίς να το έχουν, τι είτε έχουν, δεν έχουν. Εάν νομίζουν ότι το έχουν και στην ουσία δεν το έχουν. Αυτοί θα ξέρουν πως το έχουν και εμείς θα ξέρουμε πως δεν το έχουν. Έτσι θα έχουν χωρίς να έχουν και δεν θα έχουν ενώ θα έχουν. Αποφασίζουμε να έχουν. Εάν τους αφήσουμε να έχουν, υπάρχει κίνδυνος να έχουν. Ο μόνος τρόπος να μην έχουν είναι να αφήσουν. Παράδειγμα, αυτό δεν έχουν. Τους αφήσαμε να έχουν. Είμαστε 4 δυνάμεις με καθήκοντα υψηλά. Η Ευρώπη να μην πάθει από το μικρό τα λάθη. Λα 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 Μελετάμε την Επανάσταση του 21, όχι απλά και μόνο για να θυμηθούμε τα γεγονότα και τα πρόσωπα, αλλά περισσότερο για να αντλήσουμε διδάγματα και να επισημάνουμε τη δική μας ευθύνη από την υποθήκη που μας άφησαν οι προγονείς μας. Ανάγνωσμα από τα απομνημονεύματα του στρατηγού Μακρυγιάννη. Ένα πράγμα μόνο με παρακίνησε και εμένα να γράψω ότι την πατρίδα την έχουμε όλοι μαζί. Και σοφοί και αμαθείς και πλούσιοι και φτωχοί
και πολιτικοί και στρατιωτικοί και οι πλέον μικρότεροι άνθρωποι, όσοι αγωνιστήκαμε, αναλόγως ο καθής, έχουμε να ζήσουμε εδώ. Το λοιπόν δουλέψαμε όλοι μαζί, να την φυλάμε και όλοι μαζί να μην λέγει ούτε ο δυνατός εγώ, ούτε ο αδύνατος. Ξέρετε πότε να λέγει ο καθής εγώ? Όταν αγωνιστεί μόνος του και φτιάσει ή χαλάσει, να λέγει εγώ. Όταν όμως αγωνίζονται πολλοί και φτιάνουν, τότε να λέμε εμείς. Είμαστε στο εμείς και όχι στο εγώ. Και στο εξής να μάθουμε γνώση, αν θέλουμε να φτιάσουμε προϊόν, να ζήσουμε όλοι μαζί. Ποίημα του Άγγελου Σκελιανού Μακρυγιάννης. Κι όλο μας το αίμα θέλει να μπει μες στο αυλάκι. Τέτοιο χωράφι από τις στρατηγές. Τι πια δεν είμαστε στο εγώ, ως εσύ μας το πες. Μα σήμερα είμαστε στο εμείς και ας μαζοχτούμε σε έναν σκοπό, αν θέλουμε να φτιάσουμε χωριό και κόσμο.
λοιπόν μας ρωτήσετε ποιο είναι το σπουδαιότερο από όλα τα διδάγματα της Ελληνικής Επανάστασης, τότε όλοι θα συμφωνήσουμε σε αυτό. Η ζωή έχει αξία τότε μόνο, όταν συνοδεύεται με ελευθερία. Κι ας ακούσει ο κόσμος όλος, με περήφανη καρδιά, πάντα χώριστες θα ζουνε, δόξα, Ελλάδα, λευτεριά. Εθνικός ύμνος.